Στην καρδιά της Ευρώπης, εκεί όπου τα απένινα όρη συναντούν τις ελληνικές οροσειρές και ορθώνονται αγέρωχα, ένας σιωπηλός φύλακας περιπλανιέται στη γη. Η καφέ Αρκούδα, σύμβολο της άγριας φύσης και της ανθεκτικότητας, βρίσκεται σήμερα σε μια κρίσιμη στιγμή. Καθώς κινείται ανάμεσα σε προστατευόμενες περιοχές, έρχεται όλο και πιο συχνά σε επαφή με τον άνθρωπο. Εδώ, ανάμεσα στα μαγευτικά τοπία της Ιταλίας και της Ελλάδας, ένα νέο κεφάλαιο ξεκινά. Μια ιστορία για το πώς άνθρωποι και άγρια ζωή μπορούν να συνυπάρξουν, διαμορφώνοντας μαζί το μέλλον της φύσης, των κοινοτήτων και των αρκούδων. Οι έξυπνοι διάδρομοι συνύπαρξης είναι ειδικά σχεδιασμένα μονοπάτια που συνδέουν ασφαλείς βιότοπους για τις αρκούδες. Επιτρέπουν όχι μόνο στις αρκούδες, αλλά και σε άλλα άγρια ζώα να κινούνται ελεύθερα στο τοπίο. Όμως δεν είναι απλώς μονοπάτια. Ενσαρκώνουν ένα κοινό όραμα, προστασία και συνύπαρξη. Βασισμένοι σε πάνω από έναν αιώνα προσπαθειών διατήρησης, αποτελούν ζωτικό σύνδεσμο ανάμεσα σε προστατευόμενες περιοχές στην Ιταλία και την Ελλάδα, ενισχύοντας την οικολογική συνδεσιμότητα μέσα από ζώνες μετάβασης. Συνδυάζοντας τοπία, κοινότητες και διαχείριση γης, αυτό το δίκτυο καλλιεργεί μια κουλτούρα κοινής χρήσης του χώρου με την άγρια ζωή. Με τη στήριξη ευαισθητοποιημένων τοπικών κοινοτήτων, προοδευτικών πολιτικών και ισχυρών συνεργασιών, δημιουργείται μια νέα πραγματικότητα. Γιατί δεν πρόκειται μόνο για την προστασία των αρκούδων, πρόκειται και για τη δημιουργία ενός μέλλοντος, που άνθρωποι και άγρια ζωή μπορούν να ευημερούν μαζί πέρα από σύνορα. Wildlife comeback is one of the big success stories of conservation in Europe. In many countries, several species, particularly large mammals, but also large birds, have made a spectacular comeback over the past decades. This is thanks to effective protection laws, to land use change. But what it also shows is that wildlife can expand out of their original core range, the protected areas, the national parks, and colonize new territories. And they make the decision on what is suitable or not. And having safe corridors that act as passageways to enable this recolonization or comeback of wildlife across the continent is one of the key elements of this success story. Σε όλη την Ευρώπη, μια συλλογική προσπάθεια φέρνει κοντά θεσμούς, τοπικές αρχές και οργανισμούς, με στόχο ένα κοινό όραμα διατήρησης. Στον πυρήνα αυτής της προσπάθειας βρίσκεται η έξυπνη συνύπαρξη με την αρκούδα. Μια προσέγγιση που ενισχύει τον ρόλο των ανθρώπων, χτίζει συμμαχίες και μετατρέπει τη συνύπαρξη σε πολιτιστική αξία. Κεντρικό στοιχείο αυτής της προσέγγισης είναι η ανάπτυξη οικολογικών διαδρόμων, τοπία που συνδέουν βιότοπους και επιτρέπουν στην άγρια ζωή να κινείται ελεύθερα. Οι διάδρομοι αυτοί ενισχύουν τη μετανάστευση, την επέκταση των ειδών και σε πολλές περιπτώσεις μετατρέπονται σε ίδιους βιότοπους. Για να είναι πραγματικά αποτελεσματική, πρέπει να είναι ασφαλής, τόσο για τα ζώα όσο και για τους ανθρώπους. Γι' αυτό ονομάζονται διάδρομοι συνύπαρξης. Χώροι όπου άνθρωποι και άγρια ζωή μπορούν να ζουν σε αρμονία. Il nostro lavoro nei corridoi ecologici per il miglioramento dell'habitat dell'orso consiste ad esempio nella messa in sicurezza di pozzi e vasche di raccolta dell'acqua piovana abbandonati in montagna che un tempo erano utilizzati nel settore della pastorizia e che oggi invece costituiscono un rischio molto elevato per l'orso, per altra fauna selvatica e anche per chi frequenta la montagna. Inoltre stiamo migliorando la qualità dell'habitat di alcuni frutteti abbandonati in montagna che un tempo erano utilizzati per l'agricoltura di sostentamento delle comunità e che oggi però sono ancora produttivi ed hanno bisogno semplicemente di un miglioramento per garantire ancora la produzione di frutti. Για έναν μικρό και ευάλωτο πληθυσμό, κάθε αρκούδα μετράει. Η ασφάλιση εγκαταλειμμένων δεξαμενών νερού κάνει το τοπίο πιο ασφαλές, αποτρέποντας ατυχήματα όπως ο πνιγμός. Η καλλιέργεια οποροφόρων δέντρων μακριά από κατοικημένες περιοχές προσφέρει φυσική τροφή στις αρκούδες, κρατώντας τες σε ασφαλή απόσταση από τον άνθρωπο. Παράλληλα,
ειδικοί κάδοι απορριμμάτων ανθεκτικοί στις αρκούδες περιορίζουν την πρόσβαση σε τροφή, αποτρέποντας την είσοδό τους σε χωριά. Έτσι ενισχύεται η ειρηνική συνύπαρξη με τις τοπικές κοινότητες. Η προστασία των ζώων της φάρμας είναι εξίσου σημαντική. Με λύσεις όπως ηλεκτροφόροι φράχτες και ζωαφύλακες, οι κοινότητες προστατεύουν αποτελεσματικά την περιουσία τους και ζουν με ασφάλεια δίπλα στην άγρια ζωή. Δουλεύοντας μαζί, οι άνθρωποι μετατρέπουν τη διατήρηση σε ιστορία επιτυχίας, όπου το τοπίο μοιράζεται αρμονικά. Εδώ στο κτήμα εκτρέφουμε αγελάδα Κατερίνης, ελληνικό μαύρο χείρο, υπάρια σχήρου, άλογα Θεσσαλίας και λίγα βουβάλια, ελληνικό βούβαλο. Στην περιοχή υπάρχουν κάποιες επιθέσεις από άγρια θηρία. Πριν κάποια χρόνια εγκαταστήσαμε κάποιους ηλεκτροφόρες φράχτες στο κτήμα σαν πρώτη γραμμή άμυνας και στη συνέχεια βάλαμε κάποιες συσκευές οι οποίες λεγόταν Fox Light και ήταν μια συσκευή η οποία δημιουργούσε μόνο το βράδυ με φώτα LED. Είχε ασύγχρονες αναβοσβήματα, να το πω έτσι, τα οποία ουσιαστικά αποτρέπανε τον θηρευτή να μπει στη μονάδα, έτσι ώστε να έχουμε κατασπαράξεις. Αυτό σε μένα τουλάχιστον, νομίζω και σε κάποιους άλλους ανθρώπους που το έχω χρησιμοποιήσει, που έχω μιλήσει, λειτουργήσε στο 100%. Δεν είχα δηλαδή ποτέ ξανά πρόβλημα. Άγρια ζώα δεν έχουμε πρόβλημα, έχουμε μάθει να συνυπάρχουμε μαζί με την αρκούδα. Έτσι κι αλλιώς είμαστε στο βιότοπό της μέσα. Υπάρχουν τα μέσα, έχουμε ηλεκτροφόρους φράχτες και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα νομίζω. Η αρκούδα στην περιοχή μας έχει φέρει τουρισμό, κάτι καλό για μας τους μελισσοκόμους που πουλάμε το μέλι μας. Τελευταία χρόνια έχουμε κάνει μία συνεργασία με τον Αρκτούρο, ο οποίος παίρνει τα προϊόντα μας, παίρνει το μέλι, το βασιλικό πολτό, τη γύρι, την πρόπολη. Τα προϊόντα μας παράγονται όλα, όπως γράφουμε και στην ετικέτα, στα μονοπάτια της αρκούδας. Είμαστε στους ίδιους βιότοπους. Η μέλισσα είναι στον ίδιο βιότοπο με την αρκούδα. Quando arriva l'orso, anche l'orso deve vivere. Dobbiamo voler bene anche all'orso. Il parco ci ha fatto capire che dobbiamo mettere i recinti elettrici e noi abbiamo messo quello. Tra i cani abbiamo una trentina di cani pastori abruzzesi che fanno la guardia la notte e con l'energia elettrica è da tanto che non abbiamo avuto dei danni con l'orso. Noi sapevamo quello che stavamo facendo perché il prodotto di qualità è la cosa più importante, già eravamo bio e Gregorio diceva sempre non sono i soldi che fanno felicità, ma è chi li mangia che ti fa un sorriso, che ti dice grazie Gregorio, di quello che stai facendo. Η καφέ αρκούδα είναι ένα ντροπαλό αλλά ισχυρό είδος. Χρειάζεται μεγάλες εκτάσεις για να επιβιώσει και οι κινήσεις της συχνά παραμένουν αόρατες. Κατανοώντας καλύτερα τη συμπεριφορά της, οι επιστήμονες βοηθούν τις κοινότητες να προετοιμαστούν για μια ασφαλή συνύπαρξη. Από την Καλλιστό συλλέγονται διάφορα δείγματα τα οποία περιλαμβάνουν τρίχωμα από καφέ αρκούδα στο πεδίο από τριχοπαγίδες, στην περιοχή που βρίσκεται στα Τρίκαλα και στα Μετέωρα. Στη συνέχεια αυτά τα δείγματα έρχονται στο εργαστήριο του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Διεξάγουμε γενετική ανάλυση με βάση αυτά τα δείγματα, στατιστική ανάλυση και έτσι μπορούμε να εκτιμήσουμε την κατάσταση του πληθυσμού στην περιοχή. Η παρακολούθηση του πληθυσμού γενετικά με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ σημαντική, γιατί πρώτα απ' όλα γίνεται μη επεμβατικά, δεν ενοχλούμε με κανένα τρόπο το ζώο, απλά λαμβάνουμε σαν βιολογικό υλικό οτιδήποτε αφήνει στο πεδίο, είτε είναι τρίχωμα είτε είναι κόπρανα. Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας έχει αναλάβει και διάφορες άλλες δράσεις του προγράμματος,
όπως η διανομή διαφόρων kit που βοηθούν τους ντόπιους στο να προστατεύουν την περιουσία τους και τα ζώα τους από διάφορα δηλητηριασμένα δολώματα. Για να οικοδομηθεί αμοιβαίος σεβασμός, οι οικολόγοι συνεργάζονται με τοπικούς επιχειρηματίες, δημιουργώντας βιώσιμες οικονομικές ευκαιρίες. Το μοντέλο των φιλικών προς τις αρκούδες κοινοτήτων δεν είναι απλώς μια ιδέα, είναι τρόπος ζωής. Οι άνθρωποι γίνονται πρεσβευτές του τόπου τους, μεταμορφώνοντας τη σχέση τους με τη φύση. Αναγνωρίζουν ότι μοιράζονται το ίδιο τοπίο με την άγρια ζωή και μέσα από καινοτόμες πρακτικές βρίσκουν νέους τρόπους να ευημερούν, ζώντας σε αρμονία με το περιβάλλον. In questo posto io con altri gestori facciamo la birra e qua abbiamo necessità di animali selvatici. I lupi hanno messo un pochettino riparo alla presenza dei cinghiali, pure dei cervi, dei caprioli, ma se non diamo tempo a un equilibrio, perché i tempi della natura sono leggermente diversi. Lavoriamo a stretto contatto con le comunità locali per renderle sempre più consapevoli e responsabili che le buone pratiche di coesistenza uomo-orso possono garantire un futuro migliore per le nuove generazioni e per chi vive attualmente questi luoghi. Con loro stiamo realizzando eventi divulgativi di crescita della consapevolezza, di approfondimento di tematiche specifiche sulla coesistenza. Stiamo realizzando anche un programma educativo per coinvolgere le giovani generazioni e realizziamo anche un programma formativo e di crescita professionale insieme a una rete di imprenditori responsabili che sposano i principi della coesistenza uomo-orso. In questo particolare caso, nei diversi corridoi ecologici stiamo incontrando imprenditori di diversi settori, produttori, tour operator, artigiani, in modo da poter offrire diverse opportunità di sviluppo socio-economico senza creare competizione e avendo come linee guida la coesistenza uomo-orso in maniera condivisa. Sono visceralmente collegato a questi territori e non riesco a immaginare la mia vita lontano da questi luoghi. Non ho mai pensato al andare, ho sempre pensato a restare e che cosa fare per restare. L'ecoturismo è sicuramente una prospettiva, forse sotto certi punti di vista è l'unica. Oggi ho visto che invece dal punto di vista turistico, dal punto di vista dell'aspetto digitale della cosa, c'è stato un cambio di rotta, cioè magari forse è stato pure il Covid che ha aiutato in questo. Ho aperto questa azienda che si chiama Trip in Molise, in cui essenzialmente cerchiamo di creare una rete di imprese turistiche e associazioni turistiche per lo sviluppo e la promozione del territorio molisano. Io sono cresciuto un po' con la filosofia del lascia al mondo migliore di come l'hai trovato, perché ho fatto tanti anni di scout e quindi è un po' quello il mood. Quindi per me la coesistenza è non andare a creare delle situazioni che possono causare problemi a altri individui, che siano appunto fauna, flora o anche stesse altre persone, insomma. Στο επίκεντρο βρίσκονται οι επιτροπές κοινότητας φιλικές προς τις αρκούδες. Μια δημοκρατική φωνή που εκπροσωπεί κατοίκους, γεωκτήμονες και επιχειρηματίες. Οι επιτροπές αυτές διασφαλίζουν ότι οι αποφάσεις βασίζονται στις πραγματικές ανάγκες και τη γνώση των ανθρώπων που ζουν κοντά στις αρκούδες. Με λύσεις που ξεκινούν από τη βάση, χτίζεται εμπιστοσύνη και ενισχύεται η υπεύθυνη διαχείριση. Έτσι, οι κοινότητες αποκτούν πρωταγωνιστικό ρόλο στη δημιουργία ενός κοινού μέλλοντος. Γιατί όταν η φύση ευδοκιμεί, ευημερούν και οι άνθρωποι. Μια υγιής φύση προσφέρει καθαρό αέρα, φρέσκο νερό και έφορο έδαφος, θεμέλια για κάθε μορφή ζωής.
Οι αρκούδες διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στην οικολογική ισορροπία, επηρεάζοντας την ποικιλότητα των ειδών και τις φυσικές διεργασίες. Ενισχύοντας τη συνύπαρξη και την ευαισθητοποίηση, κοινότητες, οργανισμοί και επιχειρήσεις υποστηρίζουν τόσο τη φύση όσο και την ανθρώπινη ευημερία. Και έτσι χτίζεται ένα μέλλον όπου άνθρωποι και αρκούδες μπορούν να προχωρούν μαζί, στα μονοπάτια που μοιραζόμαστε.